Λοιπόν, γεια σας. Θα σας κάνω εδώ πέρα ένα ωραίο μαγικό κόλπο με 4 χαρτιά, έτσι λοιπόν. Θα κάνω διάφορα από εκεί πέρα, θα δείτε. Λοιπόν, έχουμε το 2 χαρτιά, το οποίο με μαγικό τρόπο θα το ξαναφέρω επάνω, θα το βάλω κάτω και θα έρθει ξανά επάνω. Το βάζω μέσα στα χαρτιά, χτυπώ τα δάχτυλά μου, να το πάλι το 2 καρδιά, να το και πάλι το 2 καρδιά, να το και πάλι το 2 καρδιά, να το και πάλι το 2 καρδιά. Λοιπόν, τώρα για να δούμε. Έχουμε τι λέμε. Το πάνω χαρτί είναι 10 μπαστούνι. Και το δεύτερο χαρτί είναι 10 μπαστούνι. Και το τρίτο χαρτί είναι 10 μπαστούνι. Και το τέταρτο χαρτί είναι 10 μπαστούνι. Όλα τα χαρτιά έχουν γίνει 10 μπαστούνι. Εκτός από 4. Από τα 4 χαρτιά που έχουν γίνει παπάδες. 1, 2, 3, 4.